Βαγγέλη, γωνία θέλεις εσύ μου είπανε. Σε αγαπάει πεθερά. Λόγω ηλικίας πώς πάει, εγώ είμαι μεγάλη. Πού ξεκινάω από τα παιδιά. Ό,τι θέλετε εσύ. Έλα, Ντρέκο, πάρε. Λόγω ηλικίας τώρα είπα να κάνει δράση. Δεν παίρνω εγώ αυτό. Ο κύριος Κώστας. Εγώ ρε. Τι ηλικία ρε μαλάκα. Κάνε λίγο που φέρε εσύ. Έλα για να πούμε. Να είσαι καλά. Για πολλά. Περίμενε. Εγώ στη θέση του ελικοθυμούσα να μου το λέω. Τι. Γιώργο. Είπαμε καλημέρα σήμερα. Μετά θα βάζετε μια συσκευασία, αυτή που βάζουμε την παρμανιά. Να πάνε και αυτοί που δεν είναι. Γιάννη. Γιατί βαριέμαι να το πω. Θα τραβήξουμε. Ναι, κύριε Φορτή. Τώρα το 200 θα πάμε, έτσι. Αν είναι παρόν, άμα αυτός που βγει δεν είναι παρόν, θα να πληρωθεί. Πώς θα το δώσουμε να πει, το χαρτί, το χαρτί. Ποιος το πήρε. Το είπα. Εγώ το είπα, είμαι στον κύριο Άκη, δεν είναι απίστευτο. Δεν θα γίνει εδώ, Ράδωνα. Νάτος. Έλα ρε Διονύση. Γεια σου ρε Διονύση. Τι είναι αυτό. Δεν σου το παρέ. Αυτό παίζει, το ξέρει. Δεν είναι καλό λόγος. Δεν είναι καλό. Βγάλει Καραβαγγέλης στην έκπαση. Βγάλει Καραβαγγέλης. Ψυχάρα. Όχι ρε. Έρχεται. Έρχεται παρόν. Ξαναβάλω. Στο δολοφόνο. Όσο είναι παρόν εδώ. Δώσ' του τραπέζι. Και θα έπαιρνε το μούτσι ρε μα. Έχω φλουρί. Προηγούμενο Μπράβο. χρόνο που πήρε αυτό το Μαραντόνα. Βαγγέλη, γράμμα σωστά, Και πέφτει στο Βαγγελή. Το όνομά του είναι να πεις. Το έκανε ο Στράτος. Όπως ο Στράτος, πέρυσι. Δεν είναι εδώ ο κύριος Σπύρος. Άρα αυτό να το δώσω στο τραπέζι. Πού σου βγει Γιάννη. Έλα Γιάννης Αγγελόπουλος, θα είχατε συμφωνήσει. Ούτε ο Θόδωρας. Ο Θόδωρας. Αποκλείει άτομα, το βρέψει να τραβήξει Βαγγέλης τώρα. Το δεις. Δεν είναι ούτε εδώ, δεν είναι εδώ. Δεν είναι εδώ. Πάμε. Το γαλούνια νομίζω. Τώρα είναι αυτός. Να, τώρα είναι αυτός. Εγώ αυτό πιστεύω, θέλω να ξέρω, το σκέφτηκα. Άννα. Ήρθε 100% παιδιά. Δεν μπορεί. Ωραίο. Λοιπόν, και μένει άλλο ένα τραπέζι. Εγώ τι λέω τι έχω τραπέζι. Το φλουρί, ποιος το βρήκε. Άρα ένα τραπέζι, ο οποίος θα γίνει μπαρμπαλιά. Εσύ τα γράψεις τόσο ωραία. Άρα κομπλέ. Το φιλερό. Δεν θέλω φλουρί ρε παιδιά, σας το είπα. Δεν είναι κλήρωση. Δεν πρέπει να πάρω ένα δεύτερο, να πάρω ένα κομμάτι.